Λοιπόν, είμαστε εδώ τη δεύτερη εβδομάδα εφαρμογής του μέτρου, γιατί πολλοί στην αρχή αμφισβήτησαν ότι το μέτρο θα λειτουργήσει. Και πιστεύουμε ότι είναι ένα επικοινωνιακό πυροτέχνημα του Άδωνη, της κυβέρνησης κτλ. Λοιπόν, σας λέω τα στοιχεία στα ίδια προϊόντα. Γιατί το τονίζω, θα εξηγήσω μετά γιατί. Από τα προϊόντα που είχαν μπει στο καλάθι του νοικοκυριού την περασμένη εβδομάδα, 644 έμειναν ακριβώς τα ίδια. Ίδια συσκευασία, ίδιο προϊόν. Άρα η σύγκριση είναι πολύ εύκολη. Από αυτά τα 644, δύο προϊόντα ανέβηκαν σε μια αλυσίδα που έκανε μεγάλες μειώσεις όλα τα άλλα. 101 προϊόντα έχουν μικρότερη τιμή αυτή την εβδομάδα από ό,τι είχαν την προηγούμενη εβδομάδα και 541 έχουν τις ίδιες τιμές με την περασμένη εβδομάδα. Δηλαδή, στα 644, δύο μόνο προϊόντα είχαν μια μικρή αύξηση. Όλα τα άλλα προϊόντα είχαν ή μεγάλη μείωση ή παρέμειναν στην ίδια τιμή. Αυτό για όσους πιστεύουν το καλάθι δεν λειτουργεί. Υπάρχουν περίπου άλλα 150 προϊόντα που είναι διαφορετικά από εβδομάδα σε εβδομάδα. Και δεν θέλω να αδικήσω τις αλυσίδες και να κάνω σύγκριση, γιατί μπορεί να πει ότι είναι πιο μεγάλη ποσότητα, είναι άλλη μάρκα κτλ. Και άλλα, η σύγκριση είναι λίγο πιο δύσκολη. Και εκεί όμως είχαμε πολύ καλές τιμές. Το σημαντικό είναι ότι στο σύνολο της αξίας του καλαθιού, τα περισσότερα καλάθια, τις περισσότερες αλυσίδες, αν τα αθροίσετε, έχουν μικρότερη τιμή αυτή την εβδομάδα από ό,τι είχαν την προηγούμενη. Όσοι νομίζουν ότι το καλάθι δεν θα λειτουργήσει, κάνουν λάθος. Τώρα, σήμερα ήρθα στο Μασούτι. Διότι το σύνολο της αξίας του καλαθιού Μασούτη αυτή την εβδομάδα είναι το μικρότερο. Δεν θέλω να πω ότι οι άλλες αλυσίδες τα κατάφεραν, γιατί όλες οι αλυσίδες, και ο Σκλαβανίτης και ο ΑΒ Βασιλόπουλος και τα Λίντερ, το Marketing και το My Market, μην αδικήσω, το Μπαζάρ, δεν θέλω να τις πω όλες, δεν θέλω να ξεφύγω να χάσω κάποια αλυσίδα. Όλες οι αλυσίδες έκαναν πολύ μεγάλη προσπάθεια και έχουν παρουσιάσει καλά καλάθια. Αλλά θέλω να εντείνουν την προσπάθειά τους. Εγώ θα είμαι κάθε Τετάρτη στην αλυσίδα. Η αλυσίδα που έχει τις νότερες τιμές, θα ξέρετε μόλις βγαίνει ο ή καταναλωτής, θα βλέπετε με τα μάτια σας ποια είναι η αλυσίδα με τις χαμηλότερες τιμές, θα πηγαίνετε με την κάμερα εκεί κατευθείαν. Αυτό θα κάνουμε. Υπουργέ, ποιες είναι οι διορθωτικές κινήσεις που πρέπει να προχωρήσουν οι αλυσίδες προκειμένου να υπάρχει μια ικανοποιητική εικόνα στην αγορά? Σήμερα στη Βουλή θα έχουμε μια τροπολογία, θα πάω να την υποστηρίξω, όπου θα ορίσουμε με νόμο και με πρόστιμα το μέγεθος της ταμπέλας. Γιατί πήγα ο ίδιος σε πολλά σούπερ μάρκετ το Σάββατο και θα το πω, εγώ δεν κρύβω τα προβλήματα. Πηγαίνω ο ίδιος από πάνω. Πήγα το Σάββατο σε 10 σούπερ μάρκετ, χωρίς κάμερες, χωρίς εσάς. Μόνος μου. Για να δω πώς λειτουργεί. Μίλησα με τον κόσμο. Πολλές αλυσίδες βάζανε. Ασπρόμαυρο από το ταμπελάκι, πολύ μικρό. Για να δεις ότι το καλάθι του νοικοκυριού έπρεπε να πάρει μεγεθυντικό φακό. Άρα ορίσαμε συγκεκριμένο μέγεθος του ταμπελάκι, έγχρωμο, εμφανές, για να το βλέπει εύκολο ο καταναλωτής. Και θα υπάρχει πρόστιμο για να το κάνουν. Θα ήθελα να συνεννόμασταν καλό που ήταν χωρίς πρόστιμο. Αλλά φαίνεται ότι αυτό δεν μπορεί να γίνει. Άρα θα μπαίνει πρόστιμο. Δεύτερον, δεν μπορώ να επιτρέψω όταν δηλώνει μια αλυσίδα ότι έχει ένα προϊόν, αυτό την πρώτη ώρα ή την πέμπτη ώρα να εξαντλείται. Γιατί τότε είναι σαν να κορυδεύουν τον καταναλωτή. Οι αλυσίδες έχουν ευθύνη τα προϊόντα που δηλώνουν στο καλάθι να τα έχουν σε επαρκείς ποσότητες για να τα δει ο καταναλωτής. Αν αλλάζουν, μένουν από ένα προϊόν στο ράφι, θα είναι υποχρεωμένες να φέρουν άλλο προϊόν εφάμιλος στην ίδια τιμή, όχι σε μεγαλύτερη. Τίθεται θέμα επάρκειας αυτή τη στιγμή? Οι αλυσίδες λένε ότι δεν υπάρχει θέμα επάρκειας και ότι καμιά φορά βλέπαμε εμείς κάποια άδεια ράφια, γιατί εκείνη την ώρα είχε μπει πολύ κόσμο και πάρει πολλά ταυτόχρονα προϊόντα και ήταν συγκυριακό, ας πούμε, εκείνη τη στιγμή. Εγώ το δέχομαι, έμπορος είμαι, καταλαβαίνω ότι αυτό μπορεί να συμβεί. Όμως εκεί το σούπερ μάρκετ θα έχει μια ευθύνη. Θα φέρει ένα παρόμοιο προϊόν στην ίδια τιμή. Για όση ώρα έχει να κάνει, να φέρει το προϊόν που είχε δηλώσει. Γιατί στο τέλος της ημέρας όλη αυτή η προσπάθεια είναι για τον καταναλωτή. Εμένα μας ενδιαφέρει ο καταναλωτής να βρει χαμηλότερη τιμή. Και είμαι περήφανος που την πρώτη εβδομάδα λειτουργίας του καλαθιού πολλοί το αμφισβήτησαν, πολλοί με κοροϊδεύσαν, πολλοί είπαν όσα είπανε, όμως έχουμε μειώσει τις τιμές και δεν έχουμε αυξήσεις. Και ίσως να είναι και το πρώτο δεκαήμερο όλου του 2022 που αντί να έχουμε αυξήσεις έχουμε μειώσεις. Άρα λοιπόν το καλάθι μπορεί να λειτουργήσει, θα είμαστε από πάνω, θα επιβραβεύουμε όλες τις αλυσίδες οι οποίες κάνουν πολύ μεγάλη προσπάθεια. Θέλω να ευχαριστήσω όλες τις αλυσίδες, επαναλαμβάνω, όλες οι αλυσίδες έχουν παρουσιάσει καλά καλάθια. Όλες. Αν μπείτε στον νίκη καταναλωτή, θα δείτε ότι η κάθε αλυσίδα έχει παρουσιάσει φθηνότερες τιμές από την περασμένη εβδομάδα και θέλω προσωπικά να τους ευχαριστήσω όλους. Όμως είναι μια προσπάθεια για τους συμπολίτες μας που περνάνε δύσκολα. Σε αυτή την προσπάθεια πρέπει να βάλουμε όλη πλάτη. Σε αυτή την προσπάθεια η κυβέρνηση και εγώ προσωπικά είμαστε από πάνω.
Δεν πρόκειται να χαλαρώσουμε. Εάν νομίζουν κάποιοι το κάναμε την πρώτη εβδομάδα για να κάνουμε λίγο φασαρία, κάνουν λάθος. Εγώ θα είμαι μέχρι να τελειώσει ο χειμώνας κάθε Τετάρτη στο σούπερ μάρκετ εκείνο που έχει παρουσιάσει τις μεγαλύτερες μειώσεις και έχει τις καλύτερες τιμές. Πάντως υπήρξαν και πάρα πολλά παράπονα από τους καταναλωτές ότι οι περισσότερες ετικέτες που θα δει κάποιος είναι ιδιωτικές στα σούπερ μάρκετ. Εσείς από την εικόνα που έχετε σήμερα, μία εβδομάδα αφού εφαρμόστηκε το καλάθι εθνικού κυριού, τι έχετε να πείτε αυτό? Εγώ μιλάω πάντα με τα στοιχεία και δεν μιλάω έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Είμαστε στο Μασούτη. Τώρα έτσι. Ο Μασούτης είχε την περασμένη εβδομάδα το καλάθι στο σύνολο είχε αξία 100.000.